Αγαπημένη μου, καλησπέρα. Είμαι η Τίνα από τα Πετσαρίες Δασούλης. Έχουμε να τα πούμε από το καλοκαίρι. Έρχομαι λοιπόν ξανά γιατί έχω κάτι πάρα πολύ σημαντικό να σας πω. Λοιπόν, φέτος από 20 Νοεμβρίου έως 20 Δεκεμβρίου αποφασίσαμε να μπούμε και εμείς στο πνεύμα της προσφοράς. Λοιπόν, θα διαθέσουμε ένα μεγάλο μέρος των εσόδων του καταστήματός μας από 20 Νοεμβρίου έως 20 Δεκεμβρίου στο μη κερδοσκοπικό σωματείο Πόρτα Ανοιχτή της Εταιρείας Προστασίας Σπαστικών στην Αργυρούπολη. Είναι και πολύ κοντά μας. Για να μπορέσουμε να στηρίξουμε παιδιά, εφήβους και ενήλικες με εγκεφαλική παράλυση και να στηρίξουμε το έργο των ανθρώπων αυτών που πραγματικά, αν το δείτε από κοντά, θα το θαυμάσετε όπως συνέβη και σε μένα. Οπότε, από 20 Νοεμβρίου έως 20 Δεκεμβρίου σας περιμένουμε στο κατάστημά μας. Θα ξέρετε ότι με κάθε αγορά σας ή με κάθε επισκευή, ένα μεγάλο μέρος των χρημάτων που θα δώσετε θα πάει στο Πόρτα Ανοιχτή για τους ανθρώπους με εγκεφαλική παράλυση, όπου τους στηρίζουν καθημερινά, ακόμα και με προσωρινή ή μόνιμη διαβίωση και κατάρτιση επαγγελματική ή αποκατάσταση σωματική. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα να ενημερώσω όσοι δεν επιθυμούν να επισκευάσουν κάτι ή να αγοράσουν κάτι από εμάς. Υπάρχει κουτάκι στο χώρο του καταστήματός μας, Αλεξιουπόλεως 22, στο οποίο θα μπορείτε να ρίξετε σε φάκελο τον οβολό σας, χωρίς να χρειάζεται να αγοράσετε κάτι από το κατάστημά μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξή σας. Να είστε όλοι καλά, να έχετε υπέροχες γιορτές και να μην ξεχνάτε ότι έχουμε ο ένας τον άλλον. Ευχαριστούμε πολύ.